Ας πάμε σε μια άλλη απορία. Λέει, περί των πρωτοπλάστων και της παρθενίας, εφόσον το πρώτερον θέλημα του Θεού ή το η παρθενία, διατί επίησεν βοηθών το Αδάμ γυναίκα και όχι άνδρα? Πώς επρόκειτο να συνεχιστεί η ύπαρξη του ανθρώπου θαυματουργικός, διασπόρου συλλήψεως? Βεβαίως δε θα απέθνησκεν. Εις ποιαν χρονικήν στιγμήν ελέγχθη το αυξάνεστε και πληθύνεστε? Είναι ουσιαστικά δύο απορίες. Το εις ποιαν χρονική στιγμή είναι η δεύτερη. Λοιπόν, ακούστε, βέβαια χαίρομαι γιατί βάζετε απορίες γύρω από τα θέματα, τα ανθρωπολογικά λεγόμενα, διότι αποτελούν τον έναν πόλον του άξονος της σωτηρίας μας. Ο άλλος πόλος είναι ο Ιησούς Χριστός. Προσέξτε, ο άξον της σωτηρίας έχει τον ένα πόλο τον άνθρωπο, δηλαδή ανθρωπολογικά θέματα, συγκεκριμένα την πτώση των πρωτοπλάστων. Ο άλλος πόλος είναι η ενανθρώπιση του Υιού του Θεού, που σημαίνει ανάστασης, σήκωμα ανάστασης του πεσμένου Αδάμ. Γι' αυτό εκείνοι οι οποίοι λένε ότι πιστεύουν στον Χριστό και άλλα πολλά, δεν δέχονται όμως την ιστορία της πτώσεως των πρωτοπλάστων, σφάλονται τα μέγιστα. Γιατί σφάλονται? Γιατί απλούστατα δεν δέχονται των άλλων πόλων και λένε ένα σωρό φλιαρίες ότι πρόκειται περί μυθοδών περιπτώσεων, καταστάσεων. Δεν είναι καθόλου μύθος, διότι αν ο Χριστός ήρθε να μας σώσει, σημαίνει ότι είμαστε πεσμένοι. Τι λοιπόν θα εγείρει εάν δεν υπάρχει πτώσης? Και πώς μπορούμε να λέμε τον Χριστόν, όχι εμείς, η Γραφή, να τον λέει νέον Αδάμ, εάν ο παλαιός Αδάμ δεν είχε υποστεί πτώση? Έτσι πάντοτε, εγώ το τηρώ αυτό, αναφέρομαι πολύ συχνά στην ιστορία της πτώσεως των πρωτοπλάστων, γιατί έτσι καταλαβαίνουμε καλύτερα την ιστορία της σωτηρίας μας. Θεωρώ δε ασέβεια, όχι μόνο άγνοια αλλά και ασέβεια, εκείνοι οι οποίοι μπορεί να υποστηρίζουν ότι ο Αδάμ και η Εύα είναι μια υπόθεση μυθολογική, και πολύ δε χειρότερα αν εκείνος που το υποστηρίζει είναι εκπαιδευτικός και δει και μάλιστα θεολόγος. Είναι αξιοθρύλητος ένας τέτοιος θεολόγος που θα μπορούσε να λέει στα παιδιά τέτοια πράγματα. Και μη πάτε μακριά, ποτέ δεν έλειψαν τέτοιοι θεολόγοι, κακοί θεολόγοι. Άγνοια δεν επιτρέπεται, σπούδασες θεολογία και θα είχες αυτή την άγνοια, απαράδεκτο πράγμα. Πολλές φορές τα παιδιά μου ρίχνουν την απορία ότι ο ή θεολόγος μας λέει στο σχολείο το και το, όπως ακόμη και δάσκαλοι στο δημοτικό μπορεί να λέγουν το και το, ότι δηλαδή ο Αδάμ και η Εύα είναι ένας μύθος. Και ο Θεός να ελεήσει και να φυλάξει. Λοιπόν, ας έρθουμε στην απορία. Το πρώτο θέλημα του Θεού ή το λέγει η παρθενία. Μάλιστα. Ή το η παρθενία. Μάλιστα. Έκανε όμως βοηθόν τη γυναίκα ο Θεός. Μάλιστα. Προσέξτε. Το σχέδιο της δημιουργίας ή το γνωστόν σε όλη τη φάση του, από την αρχή, από το Α έως το Ω, βεβαίως γνωστό στο Θεό. Δεν είναι δυνατόν να μην ήταν γνωστό το σχέδιο του Θεού, του τι θα έπρατε, τι θα δημιούργει και ποια θα ήταν η έκβαση της δημιουργίας.
Σας θυμίζω ένα χωρίο από την Αγία Γραφή, το οποίο είναι μεγαλοπρεπέστατο. Το αρνίον, λέγει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης στην Αποκάλυψη, το εσφαγμένον προκαταβολής κόσμου. Αρνίον εσφαγμένον είναι ο Ιησούς Χριστός. Συνεπώς, αυτό δηλώνει την ανανθρώπιση του Υιού του Θεού. Δεύτερον, όταν παίρνει το ζώον αρνίον, αυτόματα, επειδή το ζώον αυτό χρησιμοποιείται για τις θυσίες, πηγαίνει αμέσως αυτόματα η σκέψη μας εις την θυσία του Υιού του Θεού. Αλλά επιπλέον, για να μην υπάρξει τυχόν αμφιβολία, λέγει αρνίον και εσφαγμένον. Οπότε μετασφαλείας θα λέγαμε ότι αυτός, δηλαδή ο Ιησούς Χριστός, ο Θεός Λόγος, ο οποίος γίνεται άνθρωπος, θα σφαγεί, θα θυσιαστεί. Είναι η σταυρική θυσία. Από πότε αυτό ούτως υπήν εσχεδιάστη? Λέω τη λέξη εσχεδιάστη, πολλές φορές κάνω μια παρένθεση και σας λέγω ότι αυτές οι εκφράσεις δεν προσυδειάζουν, δεν ταιριάζουν στο Θεό. Και τι? Η έκφραση σχεδιάζω, σκέπτομαι. Ο Θεός δεν έχει τα κατηγορήματα της σκέψεως. Αυτά ανήκουν μόνο στον άνθρωπο. Γιατί απλούστατα ο Θεός είναι εκτός χώρου και χρόνου, αναμφισβήτητα. Ούτε σκέπτεται ο Θεός, ούτε σχεδιάζει ο Θεός. Στο Θεό είναι ανά πάσα στιγμή τα πάντα παρόντα. Κι αν μεν έχουμε πράγματα τα οποία ανήκουν στο χώρο και στο χρόνο, εφόσον ο Θεός είναι εκτός χώρου και χρόνου, είναι παρόντα. Και δεν υπάρχει συνεπώς θέμα σχεδιασμού. Εκείνο το «η Αγία Τριάς ούτως υπήν συσκέπτεται». Πού, σε τι? Ποιήσομεν το σώμε ωμέγα άνθρωπον να κάνουμε. Ποιήσομεν να κάνουμε άνθρωπον κατ' εικόνα ή μετέραν και καθομοίωσιν. Αυτά είναι κατηγορήματα ανθρώπινα. Δεν συσκέπτεται ο Θεός. Αλλά υπάρχει, πώς να εκφραστώ, θα πω η σκέψη, λάθος πάλι κάνω, η μόνιμη θέση σκέψης του Θεού. Δεν υπάρχει σκέψη στο Θεό. Γι' αυτό το λόγο λέγει εδώ ότι το εσφαγμένον αρνίον είναι εσφαγμένον προκαταβολής κόσμου, πριν γίνει ο κόσμος, πριν γίνει το σύμπαν, πριν γίνουν οι άγγελοι. Είναι στο σχέδιο του Θεού. Είδατε, θα βάλω τώρα τη λέξη σχέδιο μέσα στα εισαγωγικά για το λόγο που εξήγησα. Έτσι, ο Θεός ξέρει όταν κάνει τον άνθρωπο, εφόσον θα τον κάνει κατ' εικόνα του, θα τον κάνει και ελεύθερο. Ελευθέρος κινούμενος ο άνθρωπος θα φύγει από τον Θεό και συνεπώς θα επέλθει ο θάνατος. Για να μην ματαιωθεί όμως το έργο της δημιουργίας, δημιουργεί την γυναίκα, να υπάρξει η γέννηση από γόνον, για να μην, ξαναλέγω, ματαιωθεί το σχέδιο του Θεού, το έργο του Θεού, να μην ματαιωθεί. Αλλά το αρχικό σχέδιο του Θεού θα ήταν να έχει λογικά όντα τα οποία να ζουν στη μακαριότητα της βασιλείας του. Εφόσον όμως ο άνθρωπος έτσι θα εκινείτο, για να μην ματαιωθεί το έργο, σας είπα, του ανθρώπου, η δημιουργία του ανθρώπου και το έργο της σωτηρίας, ούτως υπήν μπαίνει ο Θεός στην πορεία της ιστορίας, δηλαδή γίνεται άνθρωπος και σώζει τον άνθρωπο, ώστε
όταν θα αποκατασταθεί η όλη κατάσταση. Όταν λέω αποκατασταθεί, μην παρεξηγηθώ. Κάποιοι θεολόγοι θα μου πούν ότι αποκατάσταση σημαίνει κάτι οριγένει. Όχι, δεν εννοώ με αυτή την έννοια. Δεν εννοώ την αποκατάσταση των πάντων, αλλά εννοώ όταν θα επέλθει πλέον η τάξη των πραγμάτων. Όταν δηλαδή θα τελειώσει η δημιουργία στη μορφή που την ξέρουμε και τότε θα γίνει η Βασιλεία του Θεού, τότε στη Βασιλεία του Θεού δεν θα υπάρχει γάμος. Το είπε σαφέστατα ο Χριστός, ότι στη Βασιλεία του Θεού δεν παντρεύονται. Όταν είπε ως άγγελοι, δεν ήθελε να πει ως πνεύματα, αλλά ήθελε να πει ότι δεν θα υπάρχει γενοβόλημα. Και όχι ότι θα υπάρχουν κάποιοι όμως που ξέπεσαν, ο Αλέξανδρος και ο Ημένεος, είναι αλλού αναφέρεται και ο Φιλιτός, Ιώτα Ήτα. Αυτοί έλεγαν ότι είχε γίνει η Ανάσταση. Δηλαδή τι, εννοούσαν πνευματική Ανάσταση. Εάν ζούσε ο Πλάτων στην εποχή του Παύλου, ίσως να έλεγε στον Παύλο, Παύλε, εκείνο που του είπε ο Φίστος, ο βασιλιάς, συγγνώμη, ο έπαρχος, ο Ρωμαίος, μπροστά στον βασιλιά Αγρίπα, Παύλε, μένει, τρελάθηκες. Γιατί ο Παύλος μιλούσε για Ανάσταση σωμάτων, ενώ ο Πλάτων μιλούσε για διατήρηση ψυχών εις τον κόσμο των ιδεών. Γι' αυτό θα λέγαμε ο ιδεαλισμός του Πλάτωνος στάθηκε στους μετέπειτα αιώνες μέγας κίνδυνος δια των χριστιανισμών. Μέγας κίνδυνος. Γιατί απερίπτετο η ύλη, ενώ δεν απορρίπτεται η ύλη, το σώμα μας υλικών είναι, θα αναστηθεί. Γι' αυτό λέγει αστόχησαν, λέει Απόστολος στον Τιμόθεο, περί την πίστην. Ιστόχησαν περί την πίστην ο Αλέξανδρος και ο Ημένεος. Ναι, ώστε τι βλέπουμε εδώ. Βλέπουμε ότι ο Θεός θα αποκαταστεί στα πράγματα. Δηλαδή τι, θα υπάρξει η Ανάσταση των νεκρών και τότε στη Βασιλεία του Θεού δεν θα υπάρχει πλέον η αμαρτία και οι άνθρωποι θα είναι πλήρεις. Να το θυμόστε πάντα, να αντυχεί στα αυτιά σας, πλήρεις. Δηλαδή σώμα και ψυχή μαζί, πλήρεις. Είναι το μέγα θέμα. Αυτό θα πει σωτηρία. Τι νομίζω ότι είναι η σωτηρία? Αυτό είναι η σωτηρία. Από το σώζω. Και σώζω θα είναι από το σώος. Και σώος θα πει ολόκληρος. Θα πει ολόκληρος. Δεν μου λείπει τίποτα. Λέμε σώος και αυλαβής. Σώος δεν είναι δίδια. Μπορεί να σώος θα πει εγώ όλα μου τα μέλη. Θέλει πει τα πέντε μου δάχτυλα. Θα πει είμαι σώος. Αυλαβής θα πει κάποιο μου δάχτυλο δεν γρατζουνίστηκε, δεν έβαλε μια βλάβη. Μπορεί να είναι ακέραιο το δάχτυλό μου, αλλά δεν έχει να είχε βλάβη. Γι' αυτό θα πει σώος και αυλαβής. Συνεπώς σωτηρία θα πει ακεραιότης της ανθρωπίνης υπάρξεως. Ακούστηκε άλλοτε ποτέ το κήρυγμα αυτό μέσα στην ανθρώπινη ιστορία? Ποτέ. Γι' αυτό ο Χριστός είναι ο σωτήρ και όπως λέει κάπου ο Απόστολος Παύλος, ο σωτήρ του σώματος. Βέβαια εκεί μπορεί να μου πει κάποιος, όμα διαβάζει πολύ καλά τη γραφή, θα πει του σώματος εννοείται της Εκκλησίας. Όχι, είναι και σωστό, έτσι είναι όπως το είπα, αλλά και του σώματος, του σώματος. Ο Χριστός αναστήθηκε από τους νεκρούς για να αναστήσει τους νεκρούς. Όχι ηθικώς νεκρούς, να αναστήσει το ανθρώπινο σώμα. Διότι η πρώτη Ανάσταση, λέει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, ποια είναι η πρώτη Ανάσταση? Είναι η πνευματική Ανάσταση. Ποια? Είναι όταν θα επιστρέψω εις Χριστόν, νεκρός, ον
επιστρέφω εις Χριστόν και έχω την πνευματική μου Ανάσταση. Η δεύτερη Ανάσταση είναι η Ανάσταση των σωμάτων, και λέγει ο Απόστολος, στην Αποκάλυψη το λέει αυτό, το λέει και στο Ευαγγέλιο, το λέει και στην Αποκάλυψη, εκείνος ο οποίος δεν έτυχε της πρώτης Αναστάσεως, δηλαδή δεν σώθηκε από την παρούσα ζωή, μη περιμένει να σωθεί στην άλλη ζωή. Θα αναστηθεί, αλλά δεν θα έχουμε Ανάσταση η ζωή αιώνιον, αλλά η σκόλαση αιώνιον. Ώστε λοιπόν το αρχικό σχέδιο του Θεού ήτο να μην αμάρτανε ο άνθρωπος. Σίγουρα δεν ήθελε ο Θεός να αμαρτήσουν οι άνθρωποι. Αυτό είναι το πρώτερο θέλημα του Θεού. Το ύστερον και το κατευδοκίον. Το ύστερον θέλημα του Θεού, ποιο είναι το ύστερον? Να γίνει όλος αυτός ο κύκλος και να αποδειχθεί ποιο ήταν το πρώτερον θέλημα του Θεού. Ότι στη Βασιλεία του Θεού, αφού δεν θα υπάρχει γάμος, άρα δεν θα υπήρχε και αρχικός, αλλά κατ' οικονομία μπήκε ο γάμος για να σωθεί το έργο του Θεού. Άρα εδώ να βγάλουμε και ένα συμπέρασμα λιγάκι πρακτικών. Τσακιζόμαστε, αγαπητοί μου, τσακιζόμαστε για αυτό το σχήμα που λέγεται γάμος. Και αν κάποτε δεν μπορούμε να παντρέψουμε ένα παιδί μας και την ψυχή μας δίνουμε στο διάβολο για να παντρέψουμε αυτό το παιδί μας. Και στα medium πηγαίνουμε και στα μάγια πηγαίνουμε, γιατί μεγάλωσε το κορίτσι μας κάπως παραπάνω, μεγάλωσε το αγόρι μας κάπως παραπάνω, και αν δεν παντρευτεί το παιδί σου, να μην παντρευτεί ιδίως το κορίτσι, μα τι λέτε, τι πράγματα είναι αυτά? Προσέξτε με, αν έχουμε 10 γυναίκες και 8 άνδρες, έτσι λένε οι στατιστικές, ότι οι γυναίκες είναι περισσότερες από τους άνδρες, μοιραία, ναι, θα λέγαμε με μαθηματική ακρίβεια. Ιδίως στους 10, ιδίως στις 10 γυναίκες, αφού δεν είναι, αφού είναι 8 οι άνδρες, ιδίως δεν θα μείνουν οι παντρές? Λοιπόν τι έγινε, χάλασε ο κόσμος? Και έλεγα και λέω και ξαναλέγω, σήμερα, σε αυτή τη δύσκολη εποχή, ο γάμος είναι μια περιπέτεια. Ναι, το τι ακούμε. Θα μπορούσα να λέω σε μία κυρία, σε ένα κύριο, αν εγνώριζες άνθρωπέ μου. Ξέρετε πόσοι από εσάς με ακούτε τώρα, ζείτε την ιστορία αυτή. Αν εγνώριζες τι θα τραβούσες μέσα στο γάμο, θα παντρευόσουν, θα πετιόνταν σαν ελαττήριο από την καρέκλα και θα έλεγε ποτέ. Κάτι ακόμα. Εάν εγνώριζες, ανθρωπέ μου, ότι τα παιδιά που τόσο λαχταρούσες να αποκτήσεις θα σου εγίνοντο αυτά που γίνηκαν, με τα ναρκωτικά, με τούτα, με εκείνα, με την αποστασία τους κλπ, θα ήθελες να είχες παιδιά? Ποτέ. Μάλιστα. Λοιπόν, εάν ο Θεός δεν σου δίνε παιδιά, γιατί εσύ να λες ότι ο Θεός σε αδικεί μη δίνοντά σου παιδιά? Σε προλαβαίνει. Εάν δεν παντρεύτηκες, κοπέλα μου, χάλασε ο κόσμος. Θα έπρεπε να περάσει η ζωή σου με μαύρα δάκρυα, αν υποτεθεί ότι έπαιρνες έναν βάναυσον άνθρωπον. Ορίστε, αγαπητοί μου, να είμαστε φιλόσοφοι. Δηλαδή θέλω να πω, να έχουμε έρευνα στη σκέψη μας, έρευνα στο Λόγο του Θεού, και να λέμε τι συμφέρει, τι λέγει ο Απόστολος Παύλος. Θεοπνεύστος το λέγει. Δεν λέει στους Κορινθίους ότι ο γάμος είναι ασύμφορος? Το λέει η Αγία Γραφή Ουδέα. Και μόνο μία φορά το λέει. Ξέρετε πόσες φορές το λέει στο 7ο κεφάλαιο Α Κορινθίους? 7 φορές. Με διαφορετικούς τρόπους. 7 φορές το λέγει. Εάν κάποιος έχει, λέγει, παρθένων κόρη και μες στην καρδιά του έχει νιώσει να μην την παντρέψει, να μην την παντρέψει. Πού να τα πούμε σήμερα κηρύγματα αυτά? Θα έρθουν λεμόνια και ντομάτες σαν καλοκαίρι επάνω στον άμβονα.
να μην παντρέψω την κόρη μου. Κι όμως αυτά, ειδού λέει τα αποτελέσματα, κι όμως αυτά είναι θεόπνευστα. Και λέει μετά, εάν όμως λέει, του λέει, έχει εσωτερική πληροφορία να παντρέψει την κόρη του, ας την παντρέψει. Δηλαδή υπάρχει μια ελευθερία. Είδατε με ποια ελευθερία κινείται το πνεύμα του Θεού όταν λέγει, θες να παντρευτείς, δεν θες να παντρευτείς, ό,τι θέλεις κάνω. Εγώ όμως σου λέω τούτο, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, ομιλεί το πνεύμα του Θεού. Τι ούτη θλίψην έξουση θα έχουν. Έξουσιν, έξω. Έξω, προσέξτε με δασία. Δηλαδή είναι ο μέλλον του έχω. Έξουση τη σαρκή. Θλίψην. Θλίψην. Ναι, όσες ομορφιές κι αν έχει ο γάμος. Μη μου πείτε ότι άγαμο σας τα λέει αυτά. Μη μου το πείτε. Σας παρακαλώ πολύ. Τα λέει ο λόγος του Θεού. Δεν τα λέγω εγώ. Δεν έχω προσωπικές εμπειρίες, δεν σας μιλώ έτσι. Δεν είμαι Παύλος να μιλάω έτσι. Μιλώ με τη φωνή του Παύλου, που είναι η φωνή του Αγίου Πνεύματος. Θλίψη λέει θα έχουν. Ναι, ναι, θα έχουν θλίψη. Ύστερα εκείνο το άλλο που πολλοί κατηγορούν θερυπήν των μοναχισμών και λέγουν και φλιαρούν και αποκαλούν διαβούδος. Κάποιος από σας μου έδωσε ένα απόκομα κάποιου ανοήτου δημοσιογράφου. Δεν φοβήθηκε το μάτι μου όσο τους δημοσιογράφους. Για πολλούς λόγους. Για πολλούς. Πόσο αβασάνιστα γράφουν. Ότι αρπάζουν τα παιδιά, λέει, κάτι καλόγυροι και τα στέλνουν στα Γιονόρος. Και συγγνώμη, συγγνώμη. Νομίζω. Ναι, περί κυκλωμάτων. Και τα κάνουν γενίτσαρους τα παιδιά. Πού το έχω? Α, είναι στο άλλο μου φάκελο που είναι οι απορίες των παιδιών. Όχι, δεν είναι εδώ. Και λοιπά και λοιπά. Ενώ ο μοναχισμός είναι θέμα εκκλησίας. Στη λειτουργία ευχόμεθα για τους μοναχούς. Ευχόμεθα για τον μοναχισμό. Και είναι η εκλεκτοτέρα μορφή της εκκλησίας. Όχι επειδή είμαι μοναχός σας τα λέω αυτά. Δεν πάσχω από κόμπλεξη τέτοια θέματα. Έκανα αυτό που πίστευα. Και το πιστεύω και το αγαπώ. Δεν υπάρχει κανένα κόμπλεξ. Θα μου πείτε, γιατί το λέτε? Ένας ο οποίος πραγματικά δεν έχει κόμπλεξ δεν λέει τίποτα. Έτσι ήρθε η κουβέντα. Έτσι ήρθε η κουβέντα. Όχι. Πιστεύει κανείς εκείνο που κάνει. Αν το πιστέψει, δεν πάσχει από κόμπλεξ. Τελείως. Έχω πολλά της πει αν ήμουν πάλι 18 χρονών, παρότι δεν έγινε 18 χρονών μοναχός. Αν γινόμουν 18, ήμουν 18 χρονών, γινόμουν, θα ξαναδιάλεγα αυτό που διάλεξα. Και έχω πει, μεταξύ αστείου και σοβαρού, ένα δεν θα διάλεγα από όλα αυτά. Την ιεροσύνη την αγαπώ, την αγαμία την αγαπώ, ό,τι κάνω τα αγαπώ, το κήρυγμα τα αγαπώ. Δεν θέλω να σας το αποδείξω, νομίζω το καταλαβαίνετε. Όταν θα γινόμουν πάλι 18 χρονών, ένα πράγμα μόνο δεν θα ήθελα να ξαναγίνει. Ποιο είναι αυτό? Να γίνω ηγούμενος. Ναι, ναι, να γίνω ηγούμενος. Για να μην πω κάτι άλλο. Ούτε επίσκοπος στην εποχή μας. Λυπούμε που το λέω. Το χειρότερο παράδειγμα έδωσαν οι επίσκοποι στην εποχή μας. Και βέβαια δεν είναι μόνο στην εποχή μας. Έχουμε και άλλες εποχές. Αν κανείς διαβάσει λίγο εκκλησιαστική ιστορία θα το πει, θα το δει. Και μάλιστα πολύ άσχημες μορφές. Πολύ άσχημες. Αλλά εν αυτή περίπτωση θα ήθελα να έλεγα ότι είναι κάποια πράγματα που φέρει ένα αξίωμα, είναι ένα αξίωμα που έχει πολύ βάρος, πολύ βάρος του επισκόπου το αξίωμα. Όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, ή της επισκόπης ωραίγεται καλού έργου επιθυμεί. Έργου δεν λέει αξιώματος, λέει έργου. Και όπως λέει ο Άγιος Ιγνάτιος στον Άγιο Πολύκαρπο, αν θυμάμαι καλά, ότι ο επίσκοπος βάλεται επειδή είναι ο επίσκοπος.
διότι όπως είναι ο πύργος, διότι πρέπει να καταβληθεί, να πέσει ο πύργος και βάλετε και από τον διάβολο και από τα όργανα του διαβόλου τους κακούς, κακοήθεις ανθρώπους. Ναι, αν όμως κανείς ξέρει ότι επίσκοπος σημαίνει θυσία και προσφορά, τότε αν αυτό το πίστευα και το, και θα το έκανα, τότε θα ήθελα να ήμουν επίσκοπος. Για να μην νομίσετε όμως ότι επιθυμώ πράγματα που δεν τα έφτασα, σας λέω και τούτο μυστικό, δεν το πείτε πουθενά. Επειδή δεν σπούδασα θεολογία, αποκλείομαι να γίνω επίσκοπος και τέλειωσε η ιστορία. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε.